Δεν κάνει τα μπλόκα, δεν θα έχει αποκτήσει ορατότητα. Το τεράστιο πρόβλημα το οποίο ζείτε, το οποίο είναι πρόβλημα είναι πρόβλημα επιβίωσης. Δεν θα έχει αποκτήσει αυτή την ορατότητα και δεν θα είχε και αυτά τα πρώτα τις εξαγγελίες δεμένες με τις δημοσιονομικές δήθεν δυνατότητες της Ελλάδας, της χώρας, που ήταν ο Πρωθυπουργός, οι οποίες είναι ψίφυλα και το ξέρουμε. Αυτό όμως είναι, αν θέλετε, ο βατήρας εκείνης στο εφαλτήριο για να μπορέσουμε συνέχιση του αγώνα, μαζικότερο αγώνα, μαχητικότερο, να δούμε πού αλλού μπορούμε να φτάσουμε, πόσο περισσότερο μπορούμε να φτάσουμε. Τα λέω αυτά γιατί ξαφνικά τώρα όλοι θυμήθηκαν θυμήθηκαν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι αγρότες, θυμήθηκαν τις καταστροφές, θυμήθηκαν τις ασθένειες, θυμήθηκαν το εισόδημα, θυμήθηκαν το ρεύμα, θυμήθηκαν ότι δεν έγινε τα φορολόγια του πετρέλαιο σαν αποτέλεσμα των μνημονίων που όλοι άλλοι ψήφισαν. Όμως όλοι αυτοί που τώρα τα θυμούνται και κερνάνε τσάι και συμπάθεια, γιατί αυτό κάνουν, και στην Επιτροπή των Μπλόκων που συναντήθηκε, τσάι και συμπάθεια. Είπε, ναι, τα ξέρουμε, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά. Αυτό μας λέει και ο Πρωθυπουργός και οι αρμόδιοι υπουργοί, ότι η Ελλάδα πάει καλά, είναι σε ανάπτυξη, πάμε ρολόι, μεγάλες επενδύσεις γίνονται. Μεγάλες επενδύσεις από τις οποίες ο εργάτης, ο αγρότης, η φτωχολογιά δεν βλέπει ούτε ένα σεντ στην τσέπη του. Δεν είναι μεγάλες επενδύσεις που γίνονται προς όφελος του λαού. Αυτό είναι καθαρό. Αλλά λέω, όλοι εκείνοι οι οποίοι εδώ και χρόνια ψηφίσανε και δημιούργησαν αυτή την κατάσταση, τώρα λένε ότι είμαστε μαζί. Υπάρχει σίγουρα ένα μεγάλο αποτύπωμα που δίνουν οι αγώνες των αγροτών σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το οποίο αποδεικνύει ένα πράγμα. Ότι η ΚΑΠ και οι αναθεωρήσεις της έγιναν για συγκεκριμένο σκοπό. Γι' αυτό εμείς το λέμε καθαρά. Είμαστε ειλικρινείς, είναι θέση που την έχουμε πάρα πολλά χρόνια, ότι η ΚΑΠ έγινε για ένα συγκεκριμένο στόχο. Ποιος είναι αυτός? Η συγκέντρωση της παραγωγής και της γης σε λίγα χέρια, η αλλαγή χρήσης γης. Δείτε τώρα στα κατεστραμμένα, στα βουλιαγμένα του Θεσσαλικού κάμπου, πώς φυτρώνουν τα φωτοβολταϊκά, πώς γίνονται οι επενδύσεις για τις ανεπογεννήτες κτλ. Γιατί αυτός είναι ο στόχος. Άρα εμείς λοιπόν πρέπει να έχουμε πολύ μικρό καλάθι όταν ακούμε ότι η ΚΑΠ θα γίνει μια αναθεώρηση και θα γίνει λίγο καλύτερη και τα λοιπά, αντί και η αγρανάπαυση θα τη σταματήσουμε για τα μερικά χρόνια και τέτοια. Η ουσία είναι στο γεγονός ότι 9 δισεκατομμύρια προϋπολογίζουν για τους αγρότες όλης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 50 δισεκατομμύρια πάνε για την φωτιά του πολέμου του υπεριαλιστικού στην Ουκρανία. Και η ελληνική αγροτιά, οι βιοπαλλαστές αγρότες, από το θέμα του πολέμου, των κυρώσεων, των εμπορικών μέτρων, έχουν στενάξει από το 2014. Δεν άρχισαν να στενάζουν τώρα. Όλα αυτά τα λέμε γιατί εμείς τα δικά σας τα αιτήματα τα γνωρίζουμε. Τα ξέρουμε, στηρίζουμε τις μορφές πάλης όλες που εσείς αποφασίζετε με δημοκρατικό τρόπο, μέσα από τις συνελεύσεις σας, μέσα από τα μπλόκα, μέσα από το όργανο σας να κάνετε. Και είμαστε εδώ, είμαστε παρόντες. Όχι επειδή τώρα εγώ ξαφνικά ήρθα εδώ στον μπλόκο σε εσάς για να κουβεντιάσουμε. Είμαστε παρόντες πρώτα και κύρια με τους συντρόφους τους δικούς μας, τα μέλη μας, τα στελέχη μας που είναι βιοπαλλαστές αγρότες, είναι βιοπαλλαστές κτηνοτρόφοι και δίνουν τη μάχη μαζί σας κάθε μέρα. Αυτό, αν θέλετε, είναι μια εγγύηση ότι ερχόμαστε εδώ, είμαστε ντόμπροι, τα λέμε με ειλικρίνεια, τα είπαμε και στην Ολομέλεια την προηγούμενη. Πήραμε το λόγο, φέραμε τα αιτήματα των μπλόκων στο Ευρωκοινοβούλιο. Ο συνάδελφός μου, ο Κώστας Παπαδάκης, ο άλλος ευρωβουλευτής, πήρε το λόγο στη συζήτηση για την ΚΑΠ και τις κινητοποιήσεις και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Είναι δίκαια τα αιτήματά σας.